Γεια σας παιδιά. Ένα λεπτάκι. Ένα λεπτό. Ωραία. Λοιπόν, σήμερα να παίξουμε το Rocket Birds, που είναι... Ω, μια ώρα να φτιάχνω. Μια χαρά είναι, εντάξει. Που είναι, δεν ξέρω. Φαίνεται αστείο, δεν ξέρω. Ωραίο παιχνίδι. Τέλος πάντων. Let's do it. Ο ήχος είναι τέρμα. Η αρχική μουσική του παιχνιδιού. Boom. 2012, μπλα μπλα μπλα. Ναι, υπάρχει για αυτό, είναι η έκδοση για PS Vita. Μπορεί να το βρείτε και στο Steam για PC. Από ό,τι ξέρω, δεν θυμάμαι αν έχει βγει κάτι άλλο. Τι είναι αυτό. Ωραία. Πάντε, εντάξει, normal. Υπάρχει hard και normal. Τίποτα άλλο. Και όχι easy και μαλάκες. Let's do it. Λοιπόν, να δούμε. Let's see. Yeah. Άρα παιδιά, βασικά βαρέθηκα, ας κλείσουμε το βίντεο, 1:25, μια χαρά είναι. Πλάκα κάνω, let's do it, βιντεάκι, Έχω μια ανησυχία ότι... Sorry, συγγνώμη, αλλά κάτι έχω μια... Τέλος πάντων. Κακή εντύπωση, η κάμερα δεν πιάνει καλά, ξέρω, δεν το προσωμιώνω καλά. Πάντως η μουσική του βίντεο είναι πολύ ωραία. Θα έπαιξε. Κάπως, και πετάει, ξέρω, στο σπίτι. Ωραία. Παίζουμε, ωραία. Μιλός ο θυμός, alright. Κάπνι, κάπνι χέρι. Oh yeah. Πέθανε. Oh, niggas. Να κάνεις περιτουλούμπες. Έχω χάσει ζωή. Δεν το φάτε. Τα παίρνουμε το χ, για να δούμε. Ή τα πήραμε. Όχι το χ, πήραμε κάτι. Μπία. Ναι, πιάστηκα. Μου πεις ότι θα ζήσει. Ένα λεπτάκι. Αγαμώτο. Δεν ήταν τίποτα. Απλά η μπαταρία λίγο μου έχει λίγο χαμηλή. Καλά, εντάξει, χαμηλή μπαταρία είναι, αλλά άνετα πιάνει για το βίντεο, μην ανησυχείτε. Τηλεθεατές μου. Why, γιατί νομίζω θα πιαστώ, ξέρω πιο νωρίς και απλά δυσκολεύομαι. Κάτσε. Γιατί γίνεται αυτό. Κάτσε, εδώ είναι. Πιάστε. See, yo. Πατάμε. Όντως δεν φαίνεται στην κάμερα. Κοίτα.
Πρέπει να το φτιάξω λίγο καλύτερα. Πηγή. Όπα. Κοίτα, ζωή μου έχει χάσει. Σοφ. Λένε κάτι. Λένε και δεν φαίνεται. Look, πρέπει να... Doors to open. Then what is for? Δεν το παρατήρησα ότι δεν φαίνονται καλά στην κάμερα και προσπαθούσα να το διαβάσω τελευταία στιγμή. Τέλος πάντων, μπλα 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 είναι. Αφήστε το να... Πάμε αργά. Είναι κοντινό, βλέπω το χαρακτήρα μου πολύ κοντά. Κόκκινη κάρτα. Ξέρεις τι θα πάρει η κόκκινη κάρτα? Τα 1000 θα πάρει. Ναι, ξέχασα να σας πω, το όνομά μου είναι Μιχ Κώστας. Δεν συστήθηκα. Μιχ Κώστας και ένα στο τέλος, το ένα στο τέλος, δεν ξέρω, απλά έτσι το βάλα. Γιατί στο μπούτζο, τι μιλάω και δεν παίζω, πρέπει να συγκεντρωθώ στο gameplay. Fuck. Γιατί το κάνω αυτό. Τρέχα και πήδα. Δεν ξέρεις να πηδάς. Γιατί δεν γίνεται, αυτό μου λέει να κάνω. Ναι, κάτι σκέφτηκα. Έτσι δεν γίνεται. Ναι. Νομίζω θυμήθηκα. Θυμήθηκα κάτι. Νομίζω κάτι είχα δει πριν. Ή όχι, ξέρεις τι, μάλλον έχει περισσότερα τέτοια. Γιατί δεν το ψάξα καν το μέρος του πριν. Γιατί όχι. Στο μέρος θα το ξαναψάξω. Δεν βλέπετε δράση. Ωραία. Legit. Δεν μπορώ να πέσω, δεν γίνει τίποτα. Μια κόκκινη κάρτα είναι εκεί. Τι θέλουμε. By the way, πάμε κάτω να δούμε. Έτσι. Δεν έχει παίζει νόημα αυτό. Ήδη παίζουμε 8 λεπτά. Και δεν έχουμε δει. Όπα, τι είναι αυτό? Να το ρε μαλάκα. Να το, κυβότιο. Πρέπει να το πάρουμε. Αυτό που είναι με το... κρατημένο, οκ. Τόσο γρήγορα. Λοιπόν, μπορούμε να πηδήξουμε εδώ. Ανοίγουμε το κουμπί που actually αυτό που θα κάνει είναι να μας χαρίσει την ευκαιρία να ανοίξει. What? Γιατί δεν ανοίγει η πόρτα? Τώρα δεν σε πάτησε εσένα. Νομίζω... what the... Πού ήρθατε εσείς ρε? Βασικά μάλλον δεν θα κάνει αυτό. Μάλλον ξεστιμάω, πάω από την άλλη πλευρά και μετά το ανοίγω και ξαναπαίρνω. Boom. Πήρα τις σφαίρες, ναι, τις πήρα. Όσο έχει... Είναι αρκετά, ξέρω εγώ, ωραίο, ξέρω εγώ. Γενικά τα χρώματα έτσι πίσω το φόντο, μια χαρά δεν είναι σαν παιχνίδι. Δεν ξέρω, εγώ μου άρεσε πολύ η μουσική που βάζει, δεν ξέρω, δεν έχω φτιάξει πολύ καλά, δεν ξέρω, μου άρεσε. Πάντως, εντάξει, γενικά σαν παιχνίδι καλό είναι όμως, δεν είναι άσχημο. Και τώρα boom. Την κόκκινη κάρτα. Την κόκκινη κάρτα θα πάμε τώρα, θα πάμε μάλλον στην άλλη πλευρά. Γιατί κοίτα. Κοίτα εδώ. Είμαι ένα κοτόπουλο και άλλες είναι παπιές. Εγώ το βλέπω και εγώ είμαι ένα κοτόπουλο.
Το περίεργο είναι ότι τα κοτόπουλα είναι οι κότες, είναι φιλικές και δεν δείχνει και ναι. Κανονικά έπρεπε να είμαι κόκορας, γιατί όχι. Είμαι λίγο... Τέλος πάντων. Και εγώ... Anyway... Και πάλι ωραίο, ο χαρακτήρας μου είχε λίγο φάση και από σήμερα. Και περπατώ και περίεργα. Το παιχνίδι δεν θυμάμαι... Το παιχνίδι πόσο κάνει, γύρω στα... τι κάνω, συζητάω για το παιχνίδι. Το παιχνίδι κάνει γύρω στα 8 ευρώ τώρα, δεν το θυμάμαι ακριβώς. Εγώ τους άλλο, είναι ένα free τώρα από Plus, που το έχω πάρει, είναι free από το Plus και είπα να το κάνω ένα gameplay, why not. Τώρα δεν πρέπει να είναι όμως πλέον στο Plus, ήταν στα download πάλι, τέλος πάντων. Το έχω κατεβάσει παλιότερα, τέλος πάντων. Anyway, I don't fucking care, τώρα ας παίξουμε. Ωραία πυροβόληση, τίποτα, μπράβο Κωνσταντίνο. Ο άλλος πυροβολάει την άλλη, νομίζω. Πήρα σφαίρες, ναι, πήρα. Εδώ μπορώ να περάσω, oh yeah. Α, κάτσε να δω κάτι. Να κάνουμε την πρώτη αποστολή. Αν δεν ξέρω πως είναι ακριβώς. Ωραία. Τι, πράσινη κάρτα, ναι. Το γράφει και πάνω, δεν το είδα. Let's do it. Just fucking do it. Και όπως πρώτα, δεν το προλάβω να το διαβάσω. Τώρα μπορεί να φαίνεται να το διαβάσετε, αλλά δεν θα. Sure. Take it has been taken care of. Κάρτ είπε. Για κάρτα είπε, μην το μπερδέψετε, δεν είπα Max, είπα κάρτ. Δεν είπα car, είπα κάρτ. Ας σας καθυστερώ. Ναι, μπλα, σκοτώστε το κοτόπουλο, το chicken μου. Sorry, sir. Kill him or I kill you. I kill you. Το λέω με προφορά βασικά. Άλλη φορά. Είδες εδώ. Hey, it's going bro, what's up? Τι, θα μου δώσεις κάρτα. Ευχαριστώ. Λοιπόν, 13 λεπτά βίντεο. Λοιπόν, μια χαρά. Τα ρεκόρ μου, πόσο έχω μεγαλύτερο βίντεο. Συνήθως δεν κάνω μεγάλα βίντεο όμως. Δηλαδή, μικρά gameplay σχετικά. Μάλλον θα το ξεπεράσω σήμερα. What the... Κοίτα το παπί, κοίτα το κολόπαπο. Τι μου λέει? Να σκύψω. Περίμενε. Πήρα τις σφαίρες, yeah. Τι κάνω? What's it doing here? Hey, connecting error. Sure? Start? I think the chicken has got the up. Η μηχανή πέρασε απ' έξω. Και μόλις ακούγεται ένας σπαστικός συναγερμός. What the fuck? Καλά μαλάκα. Φάση. Λοιπόν guys, I'm sorry but το βίντεο θα τελειώσει εδώ. Αλλά θα κάνω συνέχεια. Όχι, δεν θα τελειώσει. Τίποτα, έπαιζε να τελειώσει και το βίντεο. Γιατί... Μαλάκα.
Χ. Α, μαλάκα, το χ το πατάς για να ζήσει, εντάξει. Δεν πάει απλά από την αρχή. Στο μεταξύ, για να βλέπω πως βλέπει η κάμερα, βλέπω μέσα από την κάμερα που παίζει τη φάση. Είναι λίγο δύσκολο. Σπαστικό. Είναι καλή αυτή. Περίμενε, ξέρω, βρήκα. Ελάτε από εδώ. Δεν θα τους λυπηθώ αυτή τη φορά. But anyway, νομίζω θα τελειώσουμε εδώ. Ναι, παιδιά. Πρέπει να σας άρεσε το παιχνίδι. Fuck you. Ένα λεπτάκι, ένα πνευματάκι. Πρέπει να σας άρεσε το παιχνίδι. Ναι, δεν έχω πρόβλημα. Πρέπει να σας άρεσε το παιχνίδι. Μάλλον θα κάνω gameplay δεύτερο. Δεν ξέρω πώς θα κάνω. Μπορεί, θα δω αν συνεχίσω, αλλά τέλος πάντων. Ας ακούσουμε αυτή τη μουσικούλα. Ας ακούσουμε αυτή την ωραία μουσικούλα πρώτα. Πριν κλείσουμε. Rocket Birds. Hard-boiled chicken. Συγκεκριμένα. Λέμε. Cool, είναι τραγούδι κανονικό, λέει. It's so cool. Οκ, παιδιά. Αυτό ήταν 17 λεπτά. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Μην ξεχάσετε ένα like, subscribe και θα σας δω στο επόμενο βίντεο. Bye!